Καλό μεσημέρι, κύριε Γαβρίλ. Καλό μεσημέρι, κύριε Νικήτα. 24ωρη απεργία στην οικοδομική βιομηχανία έρχεται. Το ξέρετε? Νομίζω δεν είναι ώρα ακόμα για ανακοινώσεις για απεργία. Φαίνεται διότι δεν έχει δοθεί οτιδήποτε γραπτό από τον Υπουργό. Η πρόταση ήταν απλώς προφορική σε ένα πλαίσιο μεσολάβησης, το οποίο έγινε την προηγούμενη εβδομάδα. Αναμένουμε να μας καλέσει εντός της εβδομάδας ελπίζω για να καταλήξουμε να δούμε το πλαίσιο τουλάχιστον γραπτός, το πλαίσιο το οποίο αναφέρθηκε την προηγούμενη εβδομάδα ο Υπουργός. Το έχουν αποφασίσει ήδη οι συντεχνίες, μου το είπε πριν από λίγο ο εκπρόσωπος της ΠΕΟ. Ναι, για 25. Ότι πάνε σε διαβουλεύσεις, αλλά αποφασίστηκε 24ωρη απεργία, μένει μόνο η ημερομηνία. Και πάνε σε γενικές συνελεύσεις για να πάρουν το πράσινο φως από τους εργαζόμενους και ανακοινώνουν και η ημερομηνία. Θεωρώ θα ήταν πιο σοφό πρώτα να ακούσουν τις προτάσεις. Μου το είπε ο κύριος Παπα-Νικολάου πριν από λίγο της ΠΕΟ. Ναι. Εντάξει, είναι δεν θέλω να μπω έτσι σε τι είναι μοχλός πίεσης να πιέσουν τον Υπουργό, γι' αυτό το κάνουν? Θεωρώ ότι εφόσον δεν έχουν μέχρι σήμερα λάβει οποιαδήποτε γραπτή πρόταση από τον Υπουργό και έχουν λάβει μόνο, στο πλαίσιο μεσολάβησης έγινε μια προφορική αναφορά στα θέματα τα οποία πρέπει να περιλαμβάνει η νέα συλλογική σύμβαση, η ανανέωση της συλλογικής σύμβασης, αφού δεν έχουν ακούσει αριθμούς, δεν έχουν ακούσει τα δεδομένα τα οποία θα βάλει κάτω, γιατί είναι απλώς για να ασκήσουν πίεση, νομίζω, για να θορυβήσουν και να ανησυχήσουν την πλευρά τη δική μας, δεν νομίζω να μας ανησυχήσει. Τα αιτήματά τους και οι ανησυχίες τους δεν είναι εύλογες, κύριε Γαβρίλ? Τα αιτήματα όλα που έχουν για την αναφερόμενη στη συλλογική σύμβαση για αυξήσεις στους μισθούς ή επαναφορά, όπως αναφέρεται από το 2013, κάποιες αυξήσεις οι οποίες έμειναν από το 2019, όπως είχε υπογραφεί στη σύμβαση, έχουν ικανοποιηθεί. Εγώ θεωρώ ότι τα αιτήματα τα οποία έχουν βάλει οι κοινωνικοί εταίροι, οι συντεχνίες, για τους εργαζομένους, φαίνεται ότι θα είναι πέραν από αυτά τα οποία είχαν ήδη σκεφτεί ότι θα δίνονταν από τη μεσολαβητική πλευρά. Γιατί αν λάβουμε υπόψη ότι ο Υπουργός ζήτησε να πάμε για τετραετία, να πάμε μέχρι το 27 η λήξη της σύμβασης, άρα θα προϋποθέτει και κάποιες σίγουρες επιπρόσθετα αυξήσεις, το οποίο πέρα από το μισθό, διότι μισθό είναι και η ταμεία προνοίας και είναι και το φιλοδόρημα είναι ο μόνος κλάδος που έχει νομοθετήσει το φιλοδόρημα. Έτσι, για να ξέρετε, το 13ο. Και το Ταμείο Προνοίας. Και εννοείται ο μόνος κλάδος? Είναι ο μόνος κλάδος ο οποίος έχει νομοθετηθεί με νόμο το Ταμείο Προνοίας και το 13ο. Το φιλοδόρημα που λέμε είναι ο 13ο μισθός. Και αυτά είναι νομοθεσία, είναι νόμος από το 20. Και το μόνο αίτημα το οποίο δεν μπορεί να γίνει εφαρμοστέο και να αποδεχτούν από εμάς, είναι να γίνει νόμος όλη η συλλογική σύμβαση στο τέλος της ημέρας. Αυτό δεν είναι αποδεκτό. Δεν είναι στα πλαίσια διαπραγμάτευση συζήτηση για την ανανέωση της συλλογικής σύμβασης. Στα πλαίσια ανανέωσης της συλλογικής σύμβασης, εμείς έχουμε δώσει και δεν έχουμε πάρει οτιδήποτε. Δυστυχώς. Δηλαδή δεν είστε έτοιμοι να βάλετε νερό στο κρασί σας για να δεχτείτε κάποιους από τους όρους, και πολύ πιθανό να δούμε και την απεργία την 24ωρη να πραγματοποιείτε, κύριε Γαβρίλ. Είναι νερό στο κρασί, έχουμε βάλει μέχρι που έχει γίνει. Πολύ, πώς να το πάρει. Νέρωσε. Αυτό νέρωσε, θέλω να πείτε το κρασί. Ναι. Νέρωσε το κρασί που δεν θα έχει πλέον γεύση κρασιού. Έτσι, η συλλογική σύμβαση, σας λέω, με όλο τον σεβασμό προς τους εργαζομένους, προς τις συντεχνίες και με όλη την επίγνωση της ευθύνης που έχουμε, στο πλαίσιο της ανανέωσης της συλλογικής σύμβασης, οι αυξήσεις, τα αιτήματα όλα και οι αυξήσεις που έχουν ζητηθεί είναι περισσότερα. Φαίνεται αυτά που ο Υπουργός θα έχει υπόψη του, τα οποία είπε προφορικά, περίπου δεν αναφέρει νούμερα, αλλά έχουμε τη γνώση γιατί περίπου τι περιλαμβάνει, είναι πέρα από αυτό που θα προσδοκούσα ήδη. Μάλιστα. Είναι ξεχωριστό
το οποίο δεν εμπίπτει στην ανανέωση συλλογικής σύμβασης. Περιμένουμε να δούμε τι θα προκύψει από τις διαβουλεύσεις. Αναφέρει ότι εμείς και ο στόχος είναι όλων μας, είναι η πάταξη της αδήλωτης, της παράνομης εργοδότησης, και έχει αναφερθεί σε πολλά μέτρα τα οποία και εμείς έχουμε εισηγήσεις να γίνονται επιτροπές για να μπορέσουμε να πατάξουμε και την αδήλωτη και την παράνομη εργοδότηση ή την μειωμένη αδήλωτη εργοδότηση. Αυτά είναι για μας πολύ σημαντικά και πρέπει να πατάξουμε αυτό το φαινόμενο όσο το δυνατόν πιο νωρίς και σε πιο μεγάλο βαθμό για πλήρη επιτυχία. Θα περιμένουμε τις διαβουλεύσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γαβρίλ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.